Επειδή όμως η Takes Two του Σάλσα, έχω μαζί μου τα μουσικά ζευγάρια που θα ηγηθούν αυτής της δράσης για μια θέση στο ρεκόρ Guinness. Το όνομά μου είναι Ελόη Κορράλες. Μπεατρίς Κορράλες. Εκπροσωπείτε κάποια σχολή? Ναι, σχολή χορού Κούβα Μπάιλα. Είμαστε εδώ και αρκετά χρόνια και είναι ένα τρόπο διασκέδαση για όλες μας και να περνάμε καλά, κυρίως τώρα και έχουμε ένα πολύ μεγάλο στόχο. Εύχομαι καλή επιτυχία. Πώς νιώθετε που συμμετέχετε σε αυτή τη δράση? Bueno, να συμμετέχω με το Record Guinness είναι πολύ μεγάλη εμπειρία, δηλαδή. Έχουμε πάει σε πάρα πολλές φεστιβάλες, διαδηλώσεις, show κτλ. Αλλά αυτό είναι λίγο πιο παραπάνω, δηλαδή. Η αδρεναλίνα ανεβαίνει λίγο παραπάνω γιατί είναι πολύ σοβαρό και για μένα, για Θεσσαλονίκη και για όλους εμείς δασκάλους που συμμετέχουμε και οι χορευτές, νομίζω και είναι μια μοναδική εμπειρία που θα έχουμε. Το επόμενο ζευγάρι είναι μαζί μου. Κουβάνο Μορένο. Γιαννουλίδη Παυλίνα. Εκπροσωπείτε κάποια σχολή? Σχολή χορού στο Μοσκούβα. Είμαστε 3 χρόνια εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πώς νιώθετε για αυτή τη δράση που συμμετέχετε? Η αλήθεια είναι ότι μόλις χθες το έμαθα και επειδή αγαπάμε τη σάλσα, αγαπάμε και το δάσκαλό μας, αμέσως είπαμε ότι θα συμμετέχουμε και είναι μια ευκαιρία να αναδειχθεί και ο χορός και η πόλη μας και πραγματικά όλοι οι άνθρωποι να μάθουν να χορεύουν και να διασκεδάζουν. Τα παιδιά τα πάνε καλά μέχρι τώρα? Ναι, πολύ καλά μέχρι τώρα. Να ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Άλλοι δύο χορευτές μαζί μου. Το όνομά σας? Ονομάζομαι Απόστολος Κατσάνης. Και Μαρία Δάουκα. Εκπροσωπείτε κάποια σχολή? Εκπροσωπούμε τη σχολή Danza Fuerte. Είναι δάσκαλός? Ήταν δάσκαλός μου. Τώρα είμαστε συνεργάτες. Πώς νιώθετε που συμμετέχετε σε αυτή τη δράση? Κοιτάξτε, είναι μια μεγάλη εκδήλωση η οποία γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Είναι τεράστιο βελληνικούς και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για αυτή τη μεγάλη εμπειρία που θα μας δώσουν να συμμετάσχουμε σε αυτή την. Το event. Ναι, είναι μεγάλη χαρά. Ενώνεται όλος ο κόσμος, ο χορευτικός της Ελλάδας και είναι πολύ χαρούμενο αυτό. Ωραία, σε ευχαριστώ πολύ. Να γνωρίσουμε ακόμη ένα ζευγάρι. Γεια σας, το όνομά σας? Βασίλης Μαραπίδης ονομάζομαι. Και εγώ είμαι Πολύνα Ρούλα. Ποια σχολή εκπροσωπείτε? Εκπροσωπούμε το σύλλογο, εκπροσωπικό σύλλογος φίλων Λατινοαμερικάνων χωρών Θεσσαλονίκη. Και εγώ. Ωραία. Πώς νιώθετε που συμμετέχετε σε αυτή τη δράση? Νιώθουμε πάρα πολύ καλά γιατί είναι η πρώτη φορά που γίνεται κάτι στην Ελλάδα και έχουμε τη χαρά να το εκπληρώσουμε αυτό το δρόμενο, να πάρουμε τον Guinness, γιατί πιστεύω ότι σαν χώρα το αξίζουμε μια φορά να κάνουμε κάτι δυνατό. Να ευχηθώ καλή επιτυχία. Το ηλεκτρονικό περιοδικό κοινωνικής αλληλεγγύης, ακτιβισμού και προβολής πολιτισμού, η Charity.gr, αγαπά τις πρωτότυπες ιδέες. Γι' αυτό και αυτή τη φορά μάθαμε για την προσπάθεια για μια θέση στο ρεκόρ Guinness από χορευτές σάλσα. Μαζί μου έχω τον ιδιοκτήτη σχολής χορού Danza Fuerte, Δωμάτζη Ιωάννη, για να μας πει περισσότερα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πήραμε μια πρωτοβουλία να ξεκινήσουμε να δείξουμε σε όλο τον κόσμο ότι ο χορός δεν έχει σύνορα. Ότι μπορούμε κι εμείς να κατακτήσουμε την υψηλότερη κορυφή, να σπάσουμε ένα ρεκόρ Guinness. Γι' αυτό προσκαλέσαμε όλους τους χορευτές από την Ελλάδα σε μια μεγάλη συγκέντρωση 1 Ιουνίου στην πλατεία Αριστοτέλους με έναν σκοπό, ένα μεγάλο χορευτικό σάλσα με μια θέση στο ρεκόρ Guinness. Break a record Guinness λοιπόν. Οι πρόβες συνεχίζονται? Οι πρόβες συνεχίζονται με αποκορύφωμα στις 31 Μαΐου που θα έχουμε την μεγάλη πρόβα Generale με όλους τους χορευτές από την Ελλάδα. Το event οπότε δεν απευθύνεται μόνο σε Θεσσαλονίκη, σαν και θα γίνει στη Θεσσαλονίκη όπως είπαμε. Πόσοι συμμετέχουν έως τώρα? Καταρχάς να πούμε ότι είναι ανοιχτό για όλους τους χορευτές από όλη την Ελλάδα. Ξεκινάμε από Βόρεια Ελλάδα, από Ρεστιάδα, Αλεξανδρούπολη, Σέρες, Κομοτηνή, Καβάλα, Δράμα, όλη η Θεσσαλονίκη. Συνεχίζουμε από Χαλκιδική, Λάρισα, Βόλο, Τρίκαλα, έχουμε από Πάτρα, έχουμε Αθήνα, Πτολεμαΐδα, Κο και ίσως είναι και κάποιες που δεν θυμάμαι. Είναι
περίπου 1.000 με 1.100 χορευτές, οι οποίοι θα έρθουν στην πλατεία Αριστοτέλους να κάνουν κάτι πραγματικά μοναδικό, να ενώσουν τις δυνάμεις για μια θέση σε αυτό που λέγεται Record Guinness. Από όσο θυμάμαι, το προηγούμενο ρεκόρ ήταν στα 700 άτομα, οπότε μάλλον θα επιτευχθεί ο σκοπός μας και μακάρι. Είναι μικρό, φαντάζομαι ότι εμείς θα το ξεπεράσουμε και στα 3 επίπεδα, και από άψη ποσότητας χορευτικής και από άψη λεπτών. Εμείς θα παίξουμε και θα χορέψουμε πάνω από 7 λεπτά και έχουμε το μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας. Θα χρησιμοποιήσουμε τις περισσότερες χορευτικές φιγούρες από οποιοδήποτε άλλο προηγούμενο ρεκόρ. Υπάρχει κάποιο dress code για τους χορευτές? Ναι, σαφώς. Είπαμε ότι είναι μια διοργάνωση που έχει εθνικό χαρακτήρα. Αγαπάμε την Ελλάδα, θα ντυθούμε στα ελληνικά τα χρώματα, θα φορέσουμε ένα θαλασσί παντελόνι με ένα λευκό μπλουζάκι και θα αντιπροσωπεύουμε τα χρώματα της σημαίας μας. Θα γίνει στην πλατεία Αριστοτέλους. Στην πιο κεντρική πλατεία της Θεσσαλονίκης, στην πιο όμορφη πλατεία, πλατεία Αριστοτέλους, 1 Ιουνίου, 6 ώρα το απόγευμα. Θα έχει από την προηγούμενη κιόλας μέρα όλους τους συμμετέχοντες, θα έχει κάποια show, κάποια happenings, θα γίνει μια γιορτή χορού στην ουσία. Καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει, να το παρακολουθήσει, να το στηρίξει, να το χειροκροτήσει. Είναι για μία φορά, είναι για μία θέση στο χρυσό βιβλίο του Record Guinness. Έτσι ακριβώς. Πέρα όμως από αυτό το μεγάλο πάρτι, η Ρουέντα τε Καζίνο δεν είναι απλώς μια ακόμη ευκαιρία να συναντηθούν όλοι οι χορευτές σάλσα, έχει και κοινωνικό χαρακτήρα. Θέλεις να μας πεις πώς πραγματώνεται αυτός ο κοινωνικός σκοπός? Ξεκινήσαμε και συνεργαστήκαμε με το Σύλλογο Ελπίδα για το Παιδί. Είπαμε ότι μπορούμε να ενώσουμε τις δυνάμεις και να βοηθήσουμε το Σύλλογο Ελπίδα για το Παιδί. Γι' αυτό το λόγο θα συνεισφέρουμε οικονομικά όλες τις συνδρομές των χορευτών, οι οποίες είναι 5 ευρώ για κάθε άτομο που θα χορέψει στο Σύλλογο, με σκοπό το φιλανθρωπικό έργο. Ο Σύλλογος Ελπίδα για το Παιδί βοηθάει οικονομικά, ψυχολογικά τα παιδιά απόρων οικογενειών, τους παρέχει υποστήριξη και στα παιδιά και στις οικογένειες, και σε αυτό θέλαμε η Latin κοινότητα να συμβάλλει, να συμμετέχει ενεργά. Μια πολύ όμορφη εκδήλωση λοιπόν, που καλύπτει και τη διασκέδαση και την προσφορά. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία, να ευχηθούμε να ξεπεράσουμε τη θέση και να την κρατήσουμε για πολύ καιρό ακόμη. Εμείς προσκαλούμε όλους τους θεατές του eCharity να παρευρεθούν 1 Ιουνίου στις 6 ώρα στην πλατεία Αριστοτέλους για να χειροκροτήσουν και γιατί όχι να ξεκινήσουν και αυτοί να ασχολούνται με το χορό και με τα αθλήματα γενικώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε το eCharity σαν τον κεντρικό χορηγό επικοινωνίας για όλη του τη συμμετοχή, την προσπάθεια και την προβολή που μας παρέχει. Εμάς. Όχι για τον κόσμο. Πάρε το χέρι, γιατί είναι και μεγάλο χέρι. Βάλουμε ένα μισό. Δεν πιστεύω σε αυτό. Δεν πιστεύω. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. Αμάχτες, okay.